Γεια σας, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Τζίνα, για όσους δεν με ξέρετε. Σήμερα αποφάσισα να σας κάνω το μακιγιάζ που φοράω αυτή τη στιγμή. Είναι ένα μακιγιάζ ανοιξιάτικο, γιατί θεωρώ ότι την άνοιξη και το καλοκαίρι φυσικά, αλλά πιο πολύ την άνοιξη έτσι η επιδερμίδα μας λάμπει και ήθελα πολύ να το αναδείξω αυτό και σκέφτηκα ότι είναι ένας πάρα πολύ καλός τρόπος να κάνουμε και λίγο πιο φωτεινά και έντονα τα χείλη μας και λίγο πιο ήσυχα τα μάτια, οπότε ετοίμασα αυτό εδώ. Είναι από τα αγαπημένα μου γιατί είναι και λίγο glamorous και ξέρετε τώρα σε εμάς τα κορίτσια αρέσει λίγο η γκλαμουριά και αν σας ενδιαφέρει μπορείτε να παρακολουθήσετε το βίντεο για να δείτε πώς το έχω κάνει. Θα ξεκινήσω με ένα primer της Make Up Forever. Είναι για πιο απαλό αποτέλεσμα, είναι το Smoothing Primer. Τώρα θα τοποθετήσω το Infallible της L'Oreal, είναι στην απόχρωση 24 Golden Beige. Θα βάλω μία ποσότητα στο χέρι μου καλή. Θα ρίξω και λίγο από το της Make Up Forever αυτό εδώ, μην το βλέπετε πολύ σκούρο, είναι πολύ σκούρο, εννοώ, είναι η απόχρωση 180, είναι η πιο σκούρη απόχρωση που έχουν. Θα βάλω λίγο για να σκουρίνω το make-up και θα τοποθετήσω και τη Strobe Cream της MAC, είναι μια γυαλάδα σε μορφή κρέμας, αυτό αρκεί. Το πινέλο που χρησιμοποιώ είναι της MAC το 187. Απλώνω και στο λαιμό μου για να μην κάνει διαφορά με το υπόλοιπο πρόσωπο. Και είναι έτοιμο. Τώρα θα προχωρήσω στο concealer. Χρησιμοποιώ αυτό εδώ της MAC, είναι το Pro Longwear Concealer στην απόχρωση NCW30 και πάλι θα χρησιμοποιήσω αυτή τη φορά το Flat Foundation Brush της Eco Tools για να το τοποθετήσω. Τώρα θα περάσω σε όλο το μάτι μου το Soft Ochre της MAC. Και τώρα προχωράμε στα φρύδια. Θα χτενίσω τα φρύδια μου με αυτό εδώ το βουρτσάκι. Και θα τα σχηματίσω με το stud της MAC. Αρχικά κάνω το περίγραμμα των φρυδιών και μετά πάω και γεμίζω μέσα. Και τώρα θα πάρω την παλέτα της Bobbi Brown και με αυτή εδώ την ανοιχτόχρωμη απόχρωση, λέγεται Saddle, θα πάω με το πινελάκι που έχει μέσα και θα γεμίσω τα κενά. Και έκανα και το άλλο φρύδι και έχω φέρει λίγο την κάμερα πιο κοντά για να βλέπετε καλύτερα τα μάτια. Τώρα θα χρησιμοποιήσω μία απόχρωση ανοιχτόχρωμη, είναι αυτή εδώ, είναι από την παλέτα της Too Faced το Chocolate Bar. Θα πάρω ένα πινέλο που είναι φαρδί για τα μάτια, είναι ένα απλό πινέλο και θα έρθω και θα το περάσω σε όλο μου το μάτι μέχρι τα φρύδια. Τώρα θα πάρω αυτό εδώ το πινέλο, είναι το 224 της MAC και θα πάρω αυτή εδώ τη σκιά και θα πάω στην κόγχη και προς τα έξω και θα μπλεντάρω. Τώρα παίρνω το 217 από MAC και αυτή εδώ τη σκιά από την ίδια παλέτα και θα πάω στην εξωτερική γωνία, πάνω στην κόγχη ακριβώς και θα σβήσω προς τα έξω.
Με το πινέλο του Blending Brush και αυτή εδώ τη σκιά, αυτή εδώ, θα περάσω όλη την κόγχη και θα μπλεντάρω όλα αυτά που έχω κάνει. Τώρα από αυτή εδώ την παλέτα, είναι της Pupa, θα πάρω τη σκιά αυτή εδώ, αυτό εδώ το πινέλο. Το πινέλο αυτό είναι από Sephora και λέγεται Precision Cream Shadow και θα τοποθετήσω στο κινητό μου βλέφαρο. Με το πινελάκι αυτό εδώ, είναι με γωνία, θα πάρω την καφέ σκιά που χρησιμοποίησα και πριν και θα πάω στην κόγχη και θα την κάνω λίγο πιο έντονη. Τώρα θα πάρω το Aqua Black από τη Makeup Forever και με το ίδιο πινέλο με γωνία θα περάσω σαν eyeliner και θα αρχίσω από την εξωτερική γωνία του ματιού μου. Συνήθως εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, για να κάνω λίγο πιο ίσια αυτή τη γραμμή, να πηγαίνω με ένα liquid eyeliner, είναι της Pupa, το Vamp. Θέλω να κάνω λίγο πιο ευθεία τη γραμμή. Από όσο είδατε, το eyeliner το χρησιμοποίησα από τη μέση του ματιού μου και προς τα έξω, γιατί θέλω να δώσω λίγο ένα πιο winged effect. Τώρα θα γυρίσω τις βλεφαρίδες μου. Αυτό το ψαλίδι που χρησιμοποιώ είναι της MAC και θα περάσω με μάσκαρα. Είναι της Maybelline η Colossal Volume Express. Και βάζω βλεφαρίδες της Essence, είναι σε αυτό εδώ το κουτάκι. Είναι φυσικές οι συγκεκριμένες. Δεν έχουν αυτό το winged αποτέλεσμα, αλλά δείχνουν πάρα πολύ ωραία με αυτό το μακιγιάζ. Ξεκινάω από τη μέση. Και κολλάω τις άκρες. Πριν βάλω τις βλεφαρίδες, τις αφήνω συνήθως 20 δευτερόλεπτα να τραβήξει λίγο η κόλλα, να στεγνώσει λιγάκι, γιατί αν πάω και το βάλω κατευθείαν αυτό στα μάτια μου, θα μου φεύγει δηλαδή η βλεφαρίδα, θα πηγαίνει από εδώ και από εκεί. Και αυτό που κάνω με αυτό εδώ είναι ότι ενώνω τις βλεφαρίδες τις δικές μου με τις ψεύτικες. Και τώρα από την παλέτα που χρησιμοποίησα, την ανοιχτόχρωμη της Pupa, θα πάρω αυτή εδώ την απόχρωση και θα τη χρησιμοποιήσω σαν highlighter εδώ, στην εσωτερική γωνία του ματιού μου. Τώρα θα πάρω αυτό το πινέλο, είναι της MAC το 180 αν δεν κάνω λάθος, και με το Mineralized Skin Finish της ίδιας εταιρείας, της MAC πάλι, είναι στην απόχρωση Give Me Sun. Θα πάω και θα ζεστάνω το πρόσωπό μου, χωρίς να κάνω κοψίματα.
Και τώρα θα βάλω το bronzer της Benefit, το Hoola, και θα κάνω τα κοψίματά μου με το πινελάκι που έχει ήδη μέσα. Αλλά θα περιοριστώ μόνο εδώ. Δεν θέλουμε να φαίνεται το αποτέλεσμα σκληρό. Επίσης με το 217 θα κάνω τα κοψίματα στη μύτη μου. Και θα βάλω και λίγο από αυτό εδώ το highlighter, εδώ. Στην καρδιά των χειλιών. Και τώρα θα τοποθετήσω το Golden Bronze της MAC, είναι έτσι. Θέλει πάρα πολύ μικρή ποσότητα. Δεν είναι ωραίο να το βάζει κανείς σε όλο το πρόσωπο, γιατί βγαίνει λίγο το αποτέλεσμα, δεν είναι ωραίο. Οπότε θα το χρησιμοποιήσω μόνο στα ζυγωματικά μου. Τώρα θα βάλω ένα κόκκινο μολύβι στα χείλη μου. Είναι της MAC το Cherry. Και θα τοποθετήσω ένα κραγιόν της MAC. Είναι το All Fired Up. Αφήνει πάρα πολύ μάτι αποτέλεσμα. Και αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Ελπίζω να σας άρεσε το μακιγιάζ. Εάν ναι, πατήστε like και περιμένω τα σχόλιά σας από κάτω, γιατί με βοηθούν να γίνομαι καλύτερη. Να σας ενημερώσω ότι ό,τι χρησιμοποίησα σήμερα και γενικά ό,τι χρησιμοποιώ στα μακιγιάζ μου υπάρχει στο description box ακριβώς κάτω γραμμένο. Και κάντε εγγραφή εάν θέλετε να παρακολουθείτε τα βίντεο μου. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια!